Έλα, Άλεξ. Φωνάζετε έτσι, λουδιά. Μπράβο, Μάρη. Γιώργο, διατής ποιος θα είναι? Έλα, δεν πειράζει, πάμε. Κόφτε λέει. Πάνω σου ήταν, έλα. Πάμε, δεν πειράζει, έλα. Να στάσει, να κάνουμε. Πάμε. Ανεβείτε για άμυνα, ανεβείτε, Αδαμίδη. Πάνω σου, πάνω σου. Άμα εσύ νομίζω ότι παίζει με την Μπαρσελόνα, εσύ τι να σε κάνω. Έλα. Μπράβο, ρε Τζόρνταν. Έξω να παίζεις, έξω να παίζεις τώρα. Δες που είναι η μπάλα. Έλα, Μάριε. Παυλίδη, πού πας. Πάμε, Τζόρνταν, διώξε. Τζόρνταν. Παυλίδη. Εδώ έχεις παίκτη και εσύ είσαι μπροστά, ρε. Δεν μιλάω. Έλα, Μάρια, πάμε. Πάμε, Τζόρνταν, πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Έτσι πάμε. Παυλίδη. Γιατί θα το μαρκάρει. Κοιτάς την μπάλα μόνο. Αντώνης την μπάλα. Ανεβείτε. Αδαμίδη, ανέβα. Κι άλλο. Πάμε, Τζόρνταν. Έλα, Παυλίδη τώρα. Μπράβο. Περίμενε. Ανέβα. Παυλίδη, μείνε. Παυλίδης. Ρε Θανάση. Ήρεμα. Έλα, Παυλίδη, διώξε. Έλα, Παυλίδη, τώρα πάρει μπάλα εδώ. Πολύ ωραία. Γύρνα στρέσου, κλείσε τώρα. Κλείσε, άλλο το παίκτη, κλείσε. Μπράβο. Γιορδάνη, γύρνα. Έλα, Μάρια, πιο μέσα. Παυλίδη, χώρο. Τι λες, να πρέπει να ξοδέψουμε. Αυτή η ομάδα μπορεί να είναι 38 άτομα. 38 ευρώ θα δώσουμε. Καλά. Για τις δεκάδες. Ήρεμα. Πάμε, Άλεξ, δυνατά στην μπάλα, ρε. Όπα, φάουλ. Μπράβο, πάμε. Όχι ρε φίλε μου. Τι κάνετε ρε. Αναστάση, στη θέση σου. Μπράβο, Γιώργο, είναι Τζόρνταν. Αναστάση, δεξιά, τι δουλειά έχει. Μάρκαρε. Πολύ άσπρη κοιλιά έχεις, ναι. Πάμε τώρα, πάμε. Τον άνοιξε. Μπράβο, φύγε, μόνος. Το χάσαμε. Τι πάλαμε. Γουρξούζι. Δεν ξέρω τι θα συμβεί. Γιατί να μην το πω. Μα δεν πρέπει να την πάω, περιμένετε τους αυτοί. Άλεξ, μπράβο Αδαμίδη. Έλα, Μάριος. Πάμε Αδαμίδη. Έλα, Μάριε. Έλα, ρε Μάριε.
Μπράβο Θανάση. Πάμε. Τζόρνταν, ξανά, παπλή θέση. Μπράβο Τζόρνταν, ξανά. Ξανά. Μπράβο. Παίξε Παυλίδη. Παυλίδη, έλα, σήκω. Ωραία, ωραία, ωραία. Έλα τον, πίεσε. Αναστάση, γύρνε ο δεκάρι μάλλον. Έλα. Υποβάσε. Μάριε, γύρνα. Μάριε, Αντώνη, γιατί δεν το παίζεις τώρα. Κάνε πιο μπροστά, Αντώνη. Αναστάση, βάρκαρε. Μία μπροστά, Αντώνη. Αντώνη. Ξανά, περνάει πάνω, έλα, Άλεξ, πέσε. Αναστάση. Γαμώτο. Αναστάση, θα μαρκάρεις ή θα κοιτάς. Φύγε Αντώνη. Πάμε. Μάρκαρε, μην κοιτάς. Και πού ξέρω να το κάνω. Δεν ξέρω, εκεί είμαστε τα μπιλέκια. Για να μην χάνω τις μπάλες τους και να μην βγαίνεις στον δρόμο για να μην ξέρεις, περνάμε μέσα στο τέσσερα. Αλλά έχει ένα δρόμο. Εκεί έχει κομματεύει αγώνα. Εκεί έχει κομματεύει. Εκεί έχουμε να το κάνουμε. Αυτό γιατί το κάνουμε. Τον αντίπαλο πάνω το κάνεις το άλλο. Όχι, κάνω σε πάλι. Δεν γίνεται. Η γυναίκα δεν είναι μια μισή. Έλα τώρα, ανέβα. Πίεσε. Κάνε. Και εμείς είμαστε σπορ πιλότ. Εμείς δεν τους βάλαμε όσο ποτέ. Άλεξ. Άλεξ, το μέσα. Ρε, τι κάνεις Γιώργο? Τρέχα! Άστε πάρα να βγει, Κάνε. Πάρε 2 μέτρα. Πάρε, σε κλείσεις τον εαυτό σου. Μη σου φύγει. Έλα. Τζόρνταν. Μπράβο, ξανά. Αντώνη, πάρε τα ίδια. Μην τις κάνεις. Έλα, Τζόρνταν στην μπάλα. Μπράβο, κάνε Μάρια. Μέσα. Πάμε, Άλεξ, θα φέρνεις. Δεν γελάω. Άντε, ποιος καλυμμένα σε μένα διαγωνισμό, ποιος θα δεκάσει. Τι κάνεις εσείς τώρα? Τι ήρθατε να κάνετε τώρα? Άντε δείτε το παιχνίδι εδώ τώρα και μιλάτε. Έλα ζητά. Μάρια ζητά. Μπράβο, πάμε. Άλεξ! Πάρτο! Παυλίδη! Ξύπνα! Έλα, αλλά μην
κεράσει την μπάλα. Μπράβο Τζόρνταν. Αδαμίδη, τι κάνεις τώρα την μπάλα. Τι περιμένεις, ποιες προς τα γρήγορα. Άλεξ, έλα, πάρ' το παίκτη. Θα μείνει χώρο. Πάμε τώρα, μπράβο, έλα. Αναστάσεις. Πιάσ' την μπάλα. Πάμε Τζόρνταν. Μπράβο κόρη μου. Όχι τέτοια Μάριε, όχι τέτοια Μάριε. Όπα. Πάμε. Αδαμίδη, τι κάνεις εκεί. Πες μου τι κάνεις εκεί, ανέβα. Έλα πρώτη την μπάλα. Μπράβο. Μπράβο Τζόρνταν. Μάριε. Πάμε τα μήνα, ρε Γιώργο. Μάριε. Πάμε Γιώργο. Μπράβο Γιώργο. Έλα Άλεξ, Παυλίδη. Ήρεμα. Ωραία. Αναστάση, τι κάνεις. Έλα Αντώνη. Ήρεμα. Πίσω. Έλα πέραντι. Μπράβο. Πάμε Γιώργο. Γυρίστε. Αναστάση, γύρνα. Ήρεμα. Έλα Παυλίδη, μην ξεχνιέσαι. Βλέπε και πλάτη σου. Έλα Τζορντάν. Ήρεμα, πάρε. Βγείτε. Πάντα την πλάτη σου, Αλέξη. Μην έχει παίκτη εδώ και είσαι πιο μπροστά. Μπράβο Τζόρνταν, μπράβο. Μπράβο Τζόρνταν. Ήρεμα. Άνοιξε Τζόρνταν. Μπράβο. Πολύ ωραία. Αμήνη. Εδώ, πιο εδώ πάρε. Να σπάσει, δίτα. Άλεξ την μπάλα. Έλα Άλεξ την μπάλα. Έλα Άλεξ. Μπράβο Γιώργο. Ήρεμα. Πάμε, όπα, φάουλ. Αναστάση, μην πουλάς συνέχεια την μπάλα. Μην πουλάς συνέχεια την μπάλα. Αδαμίδης. Έλα Μαρία. Θανάση ανέβα. Μπράβο Γιώργο. Έλα Τόνι, μην τα παρατάς. Πάμε. Άλεξ. Ήρεμα, κράτα. Πάμε Τζόρνταν. Μπράβο Τζόρνταν. Μπράβο! Όχι ρε! Μπράβο! Έλα μέσα, Τόνι! Ένα γκολ όχι ρε! Πίεσε! Ωραία παιδί, μα από μακριά κοιτάζει ρε συνέχεια. Έλα Άλεξ! Μπράβο! Πάλι κοιτάς! Παίξε! Άρια δεν περνάει από εκεί! Αστάση! Ό,τι το έρθα του. Ρε δεν βάζεις τα πόδια τον τρελαθώ ρε!
Κοίτασε, ό,τι να είναι. Κοίτασε, πάρε το πάνω στον τύπο. Πονάει και φοβάται. Όπα! Τείχος. Ωραία. Άλεξ, καλά είσαι εκεί. Παυλίδη. Πιο εδώ, Απόστολε. Άσε εκεί τον τείχος, πιο εδώ. Ωραία. Πάμε. Μπράβο. Πάμε, Τζόρταν. Δεν το φας τρίφλα μόνο. Δεν περνάει. Όπα, άσπρη. Ήρεμα. Ανέβα, Τζόρταν. Ανάσε, ανέβα. Για να διώξει. Έτσι, μπράβο. Φύγε. Έλα, Γιώργο. Από εδώ, Άλεξ. Ρε εδώ, κοίτα το παίκτη σου, ρε. Θα με σκάσει. Έλα, τον. Γιώργο, μη γυρνάς πλάτη, ρε. Γιώργο. Όχι πλάτη στην μπάλα. Άλεξ, ξεχνιέσαι, αφήνεις τον παίκτη σου εδώ και είσαι μπροστά. Τρεις φορές το έχεις κάνει, ένα αγόρι μου. Σήκω στο κεφάλι σου. Έλα. Ανάσε ξανά, Μάριε. Έλα, Γιώργο. Πάμε τότε, ανεβαίνουμε. Έξω. Αφαμίδη. Έλα. Σταμάτα ρε, δεν με τράκανε ο άλλος. Έχουμε και μια